Όλα είναι έτοιμα στο Ισραήλ για τις εκλογές της 22ης Ιανουαρίου. Φαβορή, σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις, είναι ο νυν πρωθυπουργός Βενιαμίν Νετανιάχου. Ωστόσο, το Λικούτ φαίνεται να συγκεντρώνει μόνο 33 από τις συνολικά 120 έδρες. Ο Νετανιάχου θα αναγκαστεί να αναζητήσει βοήθεια από τα κόμματα της κεντροδεξιάς. Λόγω της πρόσφατης δίωξης κατά του Αβιγδόρ Λίμπερμαν, ηγέτη του συγκυβερνώντος Ισραήλ Μπεϊτένου, είναι σχεδόν βέβαιο ότι ο Νετανιάχου θα αναγκαστεί να ζητήσει την υποστήριξη μικρών δεξιών κομμάτων. Όπως όλα δείχνουν, ο κλήρος θα πέσει στον Νεφταλί Μπένετ και το ακροδεξιό θρησκευτικό κόμμα Το Σπίτι των Εβραίων. Πρώην κομμάντο των Ισραηλινών δυνάμεων, ο Μπένετ είναι φανατικός υπέρμαχος όχι μόνο των εβραϊκών οικισμών, αλλά και της προσάρτησης της Δυτικής Όχθης στο κράτος του Ισραήλ. Την ίδια ώρα, οι Ισραηλινοί και οι Παλαιστίνοι έχουν ενώσει τις δυνάμεις τους, διαμαρτυρώμενοι για την έλλειψη δημοκρατίας. Είναι μια σελίδα που την έχουν φτιάξει οι Ισραηλινοί και οι Παλαιστίνοι που διαμαρτύρονται για την έλλειψη δημοκρατίας στο Ισραήλ και στο σύστημα του ΟΗΕ. Η ιδέα είναι ότι οι Ισραηλινοί δίνουν την ψήφο τους στους Παλαιστινίους, δίνοντάς τους την ευκαιρία να αποφασίσουν τι θα κάνουν την ημέρα των εκλογών για να διαμαρτυρηθούν για την έλλειψη δημοκρατίας. Μέχρι στιγμής, κανένα κόμμα στο Ισραήλ δεν έχει καταφέρει να σχηματίσει μονοκομματική κυβέρνηση και όπως όλα δείχνουν, αυτό δεν θα αλλάξει ούτε αυτή τη φορά.